Εραστάκο, πέρασες πολύ ωραία. Να πες εδώ στην κάμερα μπροστά, σ' αρέσουν τα γλυκά. Ναι, το καταγράψω. Ο Κώστας, τα γλυκά σ' αρέσουνε. Τα ξύνα. Έτσι, Μόνο γλυκά. το τράβηξε στο φαράκι, Δημήτρη. Όλα τα τράβηξα. Δημητρούλα, σειρά σου. Εγώ είμαι πιασμένη, δεν ξέρω τι λέτε. Για τα γλυκά λέμε, σ' αρέσουνε. Όχι. Λιγότερα από τις άλλες πάνω. Λοιπόν, να πω κι εγώ. Και εγώ τρελαίνομαι για γλυκά. Αλλά τώρα κάνω δίαιτα. Μινάκο, έριξε με ένα ωραίο χαμόγελο από αυτά τα δικά σου, ξέρεις. Αυτό τα δικά σου. Αυτά που ρίχνεις και χαλάς όλες τις φωτογραφίες. Σε βλέπω,